Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι. Στο προηγούμενο μάθημα που ήμασταν μαζί, είδαμε το γένος στα ελληνικά. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε ότι κάθε ουσιαστικό στα ελληνικά αλλάζει μορφή. Δηλαδή η λέξη ο σκύλος γίνεται τον σκύλο και η λέξη η ταινία γίνεται την ταινία. Αυτή η αλλαγή ονομάζεται πτώση στα ελληνικά. Όταν λοιπόν λέω τη λέξη πτώση, αναφέρομαι στην μορφή που έχει κάθε φορά ένα ουσιαστικό και όταν λέω ονομαστική ή αιτιατική, δίνω όνομα στην κάθε μορφή για να τις ξεχωρίζουμε. Πάμε τώρα να δούμε πότε χρησιμοποιούμε την κάθε μορφή, την κάθε πτώση. Η ονομαστική, η μορφή αυτή, χρησιμοποιείται όταν το ουσιαστικό είναι το υποκείμενο του ρήματος. Ή πιο καθαρά, όταν το ουσιαστικό κάνει αυτό που λέει το ρήμα. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Ο Κώστας βοηθάει τον Νίκο. Βλέπετε εδώ, ο Κώστας κάνει αυτό που λέει το ρήμα, βοηθάει. Όταν λοιπόν το ουσιαστικό μας κάνει την ενέργεια που περιγράφει το ρήμα, τότε πρέπει να μπει σε ονομαστική πτώση. Άλλα παραδείγματα είναι ο υπολογιστής δουλεύει πολύ καλά. Ο σερβιτόρος σερβίρει το φαγητό. Η Μαρία παίζει μπάλα. Όπως βλέπετε και πάλι, εδώ το ουσιαστικό που ενεργεί μπαίνει σε πτώση ονομαστική. Αντίθετα, το ουσιαστικό που δέχεται την ενέργεια του ρήματος μπαίνει σε πτώση αιτιατική. Είναι το αντικείμενο. Ας δούμε το ίδιο παράδειγμα με πριν. Ο Κώστας βοηθάει τον Νίκο. Εδώ έχουμε το ουσιαστικό, ο Νίκος, στην ονομαστική, να γίνεται τον Νίκο στην αιτιατική, γιατί δέχεται την ενέργεια του ρήματος. Δέχεται την βοήθεια. Καταλαβαίνετε τη λειτουργία των πτώσεων τώρα? Άλλα παραδείγματα είναι η Μαρία βλέπει την ταινία. Ο Κώστας ακούει τον Ανδρέα να λέει ιστορίες. Μία άλλη περίπτωση στην οποία χρησιμοποιούμε μόνο αιτιατική είναι μετά από τις προθέσεις με, για, από, σε και χωρίς. Για παράδειγμα, είμαι από την Ελλάδα ή μένω στην Αγγλία. Ή αυτό το δώρο είναι από τον Νίκο για τη Μαρία. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να καταλάβατε πώς χρησιμοποιείτε την κάθε πτώση στα ελληνικά. Την επόμενη φορά θα δούμε πώς αλλάζει το αρσενικό από την ονομαστική στην αιτιατική, τόσο στον ενικό όσο και στον πληθυντικό. Προς το παρόν, γεια χαρά!